Ψάχνεις την αλήθεια στο άγνωστο. Καλώς ήρθες στους Διανόους. Το σανατόριο της Πάρνηθας δεν είναι απλώς ένα εγκαταλειμμένο κτίριο. Είναι ένας τόπος που κουβαλάει ιστορία, πόνο και μια βαριά σχεδόν ασφικτική ατμόσφαιρα. Ιδρύθηκε το 1914 με πρωτοβουλία του νοσοκομείου Ευαγγελισμός, έπειτα από δωρεά της Μονής Πετράκη. Ο σκοπός του ήταν ένας, η νοσηλεία ασθενών που έπασχαν από φυματίωση, μια ασθένεια που τότε ισοδυναμούσε σχεδόν με καταδίκη. Το κτίριο ολοκληρώθηκε το 1936 από τον αρχιτέκτονα Ιωάννη Αντωνιάδη και θεωρήθηκε πρότυπο για την εποχή του. Τότε, ο καθαρός αέρας του βουνού δεν ήταν πολυτέλεια, ήταν η μοναδική ελπίδα επιβίωσης. Ανάμεσα στους ασθενείς που πέρασαν από εκεί βρέθηκε και ο ποιητής Γιάννης Ρίτσος, ο οποίος νοσηλεύθηκε την περίοδο 1937 με 1938. Μέσα σε εκείνους τους στίχους έγραψε την Αέρινη Συμφωνία, ένα έργο γεννημένο μέσα από αρρώστια, απομόνωση και σιωπή. Το 1960, με την ανακάλυψη της πενικυλίνης και των αντιβιωτικών, η φυματίωση έπαψε να αποτελεί θανατική απειλή και μαζί της έσβησε και ο ρόλος του σανατορίου. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1965, το κτίριο αγοράστηκε από τον ΕΟΤ και μετατράπηκε σε ξενοδοχείο με το όνομα Ξενία. Όμως η προσπάθεια απέτυχε. Το παρελθόν του χώρου ήταν ακόμη πολύ ζωντανό για να αγνοηθεί. Το 1967 λειτουργήσε ως σχολή τουριστικών επαγγελμάτων, αλλά ούτε και αυτό κράτησε για πολύ. Η οριστική εγκατάλειψη ήρθε το 1984 και μετά το σεισμό του 1999 κρίθηκε επισήμως ακατάλληλο, ενώ η πυρκαγιά του 2007 άφησε πίσω της ένα καμένο κουφάρι, ένα κέλυφος που μοιάζει να έχει παγιδεύσει ό,τι απέμεινε εκεί μέσα. Από το 2022 έχει χαρακτηριστεί διατηρηταίο μνημείο, αν και μέχρι σήμερα παραμένει σε άθλια κατάσταση. Και κάπου εδώ η ιστορία δίνει τη θέση της στον θρύλο. Όλα ξεκίνησαν όταν το ξενοδοχείο απέτυχε, όταν ο κόσμος δίσταζε να μείνει σε δωμάτια όπου κάποτε οι άνθρωποι έφτιναν αίμα, όπου άφηναν την τελευταία τους πνοή. Ο φόβος δεν έφυγε ποτέ, ακόμη και αν είχαν πάρθει όλα τα απαραίτητα μέτρα. Η ιδέα και μόνο ήταν αρκετή. Με τα χρόνια οι ιστορίες πλήθαιναν. Ανεξήγητοι ήχοι, ψίθυροι μέσα στη νύχτα και βήματα σε άδειους διαδρόμους. Κάποιοι μιλούν ακόμα και για σατανιστικές τελετές που πραγματοποιήθηκαν εκεί. Άλλοι για μια βαριά ενέργεια που δεν λέει να φύγει. Και έτσι ανάμεσα σε αποτυχίες, μνήμες και φόβους γεννήθηκε η φήμη. Μια φήμη που επιμένει μέχρι σήμερα. Το σανατόριο της Πάρνηθας θεωρείται πλέον ένα από τα πιο στοιχειωμένα κτίρια της Ελλάδας, ένας τόπος που συνεχίζει να προσελκύει επισκέπτες, όχι για να ξεκουραστούν, ούτε και για να θεραπευτούν, αλλά για να νιώσουν κάτι που δεν μπορούν να εξηγήσουν. Κάποιοι τα αποδίδουν στον φόβο, άλλοι στην φαντασία και κάποιοι σε κάτι που απλώς δεν μπορεί να εξηγηθεί. Και έτσι το σανατόριο της Πάρνηθας δεν παραμένει μόνο ένα εγκαταλειμμένο κτίριο, αλλά ένας τόπος όπου για όσους τολμήσουν να πλησιάσουν, η σιωπή δεν είναι ποτέ πραγματικά σιωπή.